Αν λατρεύεις τα γλυκά που μοιάζουν με μπισκότο και μυρίζουν βούτυρο, αυτό πρέπει να το δοκιμάσεις. Λιώνει με το που το ακουμπάς, αλλά μένει όσο τραγανό χρειάζεται και πάμε να σου δείξω πώς το έφτιαξα. Έλειωσα βούτυρο μέχρι να καραμελώσει και το άφησα στην άκρη να κρυώσει. Έπειτα για την επικάλυψη έριξα λευκή καστανή ζάχαρη, το αλεύρι, την κανέλα, το βούτυρο και τις σταγόνες σοκολάτας. Το αποτέλεσμα είναι σαν τριμμένο μπισκότο. Μετά φτιάχνω το βούτυρο για τη βάση και προσθέτω την ζάχαρη, τα αυγά, το γιαούρτι, το γάλα και τη βανίλια. Αφού τα έχω ανακατέψει καλά, βάζω μέσα και το αλεύρι με το αλάτι, το μπέικινγκ και φυσικά στο τέλος τις σταγόνες σοκολάτας. Όλο αυτό γίνεται έτσι μια τέλεια βουτυρένια και απαλή βάση. Έπειτα το βάζω στη φόρμα και από πάνω ρίχνω το κράμπλ και το ψήνω μέχρι να γίνει χρυσαφένιο. Το αποτέλεσμα είναι ένα κέικ αφράτο με τραγανή μπισκοτένια επιφάνεια που σκάει υπέροχα σε κάθε μπουκιά και αφήνει, ξέρετε, εκείνη τη μυρωδιά καραμελωμένου βούτυρου που γεμίζει όλο το σπίτι. Είναι αυτή η μυρωδιά που σε κάνει να σταματάς ό,τι κάνεις, να φτιάχνεις ένα καφέ και να περιμένεις να κρυώσει τόσο όσο ώστε να κόψεις το πρώτο κομμάτι. Και μόλις το δοκιμάσεις είναι απλά υπέροχο. Βουτυρένιο και κόζι. Από εκείνα τα γλυκά που θες να κρατήσεις μόνο για σένα. Φιλιά πολλά, καλή επιτυχία!